Κύριε Καλεντερίδη, καλή σας μέρα. Καλημέρα κύριε Ψηλό, καλημέρα. Μου λέγατε πριν λίγες μέρες ότι η κυβέρνηση της Κύπρου θα έχει εκπλήξεις καθώς δεν θα ανήκει σε ένα κόμμα. Θα είναι μια κυβέρνηση που θα αντανακλά το σύνολο της κοινωνίας. Νομίζω ότι το νέο Υπουργικό Συμβούλιο σας επιβεβαίωσε. Ναι, είναι 25 μελές μαζί με τους υφυπουργούς. Κρατήθηκε μια ισορροπία μεταξύ ανδρών και γυναικών. 14 άνδρες, 11 γυναίκες. Ο μέσος όρος είναι 50 ετών, τα 50 έτη, ο νεότερος 39 ετών και ο μεγαλύτερος 70 ετών. Αυτά είναι τα γενικά χαρακτηριστικά της νέας κυβέρνησης. Ανάμεσα σε αυτούς έχουμε και έναν πολύ γνωστό Έλληνα μουσικό τραγουδοποιό, τον Μιχάλη Χατζηγιάννη, που είναι υφυπουργός για τον πολιτισμό, παρά το πρόεδρο της Δημοκρατίας. Ναι, επειδή ήταν από τους πρώτους που τον στήριξε και ασκεί μια επιρροή στο εκλογικό σώμα, είναι πολίτης της Κυπριακής Δημοκρατίας, ήταν μια επιλογή αυτή, δεν ανήκει σε κόμμα φυσικά, ήταν μια επιλογή προσωπική του Νίκου Χριστοδουλίδη. Ποιο είναι το στίγμα της νέας κυβέρνησης, κύριε Καλεντερίδη? Θα σας πω. Τι προτεραιότητες έχει θέσει ο νέος πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας? Καταρχάς να πούμε ότι το πολιτικό εγχείρημα στην Κύπρο είναι πρωτοφανές, θα έλεγα, για τα ευρωπαϊκά δεδομένα. Δηλαδή ένα πρόσωπο που έφυγε από το κόμμα του αρκετό χρονικό διάστημα πριν τις εκλογές, απευθύνθηκε στην κοινωνία των πολιτών, είχε κάποιες διαβουλεύσεις και στήριξη από κόμματα μικρά, από 10% και κάτω. Γενικώς όμως απευθύνθηκε στην κοινωνία των πολιτών, κυρίως στις γυναίκες, έχει σημασία αυτό, και εξελέγει πανηγυρικά. Νίκησε δηλαδή 2 κόμματα εξουσίας. Και γι' αυτό είχε υποσχεθεί ότι η κυβέρνησή του δεν θα απαρτίζεται από πολιτικά στελέχη. Αυτό προσπάθησε να το τηρήσει. Διαβάζω και πληροφορούμε ότι είχε πολιτικές διαβουλεύσεις με το ΔΙΚΟ, την ΕΔΕΚ, το ΔΥΠΑ, είχε την αλληλεγγύη της κυρίας Θεοχάρους, είχε διαβουλεύσεις, αλλά δεν δέχθηκε κομματικά στελέχη. Δηλαδή υπάρχουν άνθρωποι στο Υπουργικό Συμβούλιο που προέρχονται από κόμματα, τα οποία, όπως για παράδειγμα ο Υπουργός Άμυνας, ο κύριος Γεωργάλας, ο οποίος ήταν βουλευτής με την αλληλεγγύη, προερχόταν από το Ευρωπαϊκό Κόμμα, από το Ευρωκό, όμως τα τελευταία 2 χρόνια δεν είχε καμία πολιτική δραστηριότητα. Σημαντική και η επιλογή του κύριου Κόμπου για το Υπουργείο Εξωτερικών, κύριε Καλεντερίδη. Πολύ πυροσγνώστης του Κυπριακού από όλα τα στάδια του. Και ήταν προσωπική επιλογή του αυτή. Σε γενικές γραμμές, κύριε Ψήλο, πραγματικά υλοποίησε την υπόσχεσή του, δεν έκανε ένα κομματικό κυβερνητικό σχήμα. Υπάρχουν παράπονα από το ΔΙΚΟ, γιατί υπάρχουν και ορισμένοι που προέρχονται από το ΔΙΣΥ, αλλά ξέρετε, τον στήριξαν και αυτοί πλήρωσαν τίμημα. Κατηγορήθηκαν ως προδότης από το κόμμα τους, τον στήριξαν. Εν πάση περιπτώσει, κάποιες ισορροπίες προσπάθησε να τηρήσει. Την ίδια στιγμή όμως τήρησε και τις υποσχέσεις του προς τους πολίτες. Έκανε ένα εκλογικό σχήμα το οποίο δεν έχει κομματικές δεσμεύσεις. Τώρα, όσον αφορά τους προσανατολισμούς. Ακούστε, το Κυπριακό, διότι αυτό είναι το βασικό θέμα, το Κυπριακό είναι δέσμιο αυτής της λεγόμενης διζωνικής δικοινοτικής ομοσπονδίας, την οποία προκρίνουν ο Οργανισμός των Ηνωμένων Εθνών, οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, η Ευρωπαϊκή Ένωση, και ο ίδιος αναγκάστηκε να τη στηρίξει. Όμως γνωρίζετε κι εσείς και οι περισσότεροι που ασχολούνται με το Κυπριακό, ότι η διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία είναι η επαναφορά του σχεδίου Ανάν, το οποίο απέρριψε η ελληνοκυπριακή πλευρά, ο κυπριακός λαός, με ένα 74%. Δέχεται πιέσεις πάντως από ορισμένους υποστηρικτές του, ενώ από τη λαϊκή βάση, να φύγει από την πολιτική της διζωνικής δικοινοτικής και να αλλάξει αυτό το στάτους, το καθεστώς που έχει δημιουργηθεί, να υποβαθμίζεται ο ρόλος και η θέση του Προέδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας στις συνομιλίες για τη λύση του Κυπριακού και να γίνεται πρόεδρος της ελληνοκυπριακής κοινότητας στην ουσία. Κύριε Καλεντερίδη, από δήμαρχος κλητήρας. Ακριβώς.
πολλά θα εξαρτηθούν, όπως λέτε, και από τις εξελίξεις στην Τουρκία, που πραγματικά πάθαμε σοκ όλοι τις τελευταίες μέρες, βλέποντας εικόνες και ακούγοντας πληροφορίες ότι στα χαλάσματα, στα ερείπια των κτηρίων, στις πληγήσεις από τον εγκέλαδο περιοχές, θάβονται εκατοντάδες καθημερινά σωροί ανθρώπων που έχασαν τη ζωή τους από τον σεισμό. Μαζί με τα ερείπια θάβονται και ψυχές δηλαδή. Κάτι που έχει προκαλέσει τεράστια αγανάκτηση κατά του Ερντογάν, που εκφράζεται πλέον ποικιλοτρόπως, ακόμα και στα γήπεδα. Κύριε Ψήλο, υπήρχε ένα συγκρότημα κατοικιών, το Renaissance Residence. Οι Τούρκοι, ξέρετε, διαλέγουν και ωραία ονόματα για να γίνουν ελκυστικά αυτά οι κατασκευές τους, ελκυστικές οι κατασκευές τους. Εκεί υπήρχαν, με βάση τα επίσημα στοιχεία, 83 νεκροί θαμμένοι στα ερείπια. Λοιπόν, σε αυτούς τους 83 νεκροί έχουν φύγει τα ερείπια από εκεί που ήταν οι πολυκατοικίες αυτές και δεν έχει βρεθεί ούτε ένας νεκρός. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό? Ότι απέσυραν μάλλον και έθαψαν τους ανθρώπους μαζί με τα ερείπια. Τους κομμάτιασαν και αυτό έχει προκαλέσει τεράστια οργή και είδαμε χθες και προχθές στα γήπεδα της Κωνσταντινούπολης τους φιλάθλους να φωνάζουν «παραιτηθείτε, παραιτηθείτε» και να πετάνε λούτρινα ζωάκια στον αγωνιστικό χώρο στη μνήμη των θυμάτων του εγκέλαδου. Πραγματικά εντυπωσιακή μορφή αντίδρασης. Λοιπόν, ακούστε, υπάρχει φόβος στην τουρκική κοινωνία. Όποιος εκφράζεται αρνητικά... Βλέπουμε τις εικόνες από το μάτς της Μπεσίκτας, όπου οι φίλαθλοι πετούν στον αγωνιστικό χώρο τα λούτρινα ζωάκια. Ναι, αυτό κύριε Ψήλο ήταν μια πρωτοβουλία του συλλόγου της ΠΑΕ, της Μπεσίκτας. Είπαν στους φιλάθλους στον αγώνα με την Ατάλια να φέρετε για παιδιά τέτοια παιχνίδια, δηλαδή αυτά που βλέπετε, να τα μαζέψει μετά η ομάδα και να τα στείλει στις σεισμόπληκτες περιοχές για τα παιδιά. Ας πούμε ένα δώρο σε αυτές τις μαύρες μέρες και στιγμές που ζουν. Και αυτό βλέπουμε να γίνεται, όντως ανταποκρίθηκαν οι φίλαθλοι και ταυτόχρονα όμως επαναλήφθηκε αυτό που είχε γίνει μια μέρα πριν στον αγώνα της Φενέρμπαξε, που έλεγαν 20 χρόνια ψέματα φτάνουν, παραιτηθείτε, ή μάλλον λέγανε προσωπικά στον Ερντογάν παραιτήσου βρε, τελείες. Έλεγαν μια φράση η οποία είναι υποτιμητική. Και οι δημοσκοπήσεις δείχνουν να καταρρέει το κόμμα του Ερντογάν και η συνεργασία του με τον ακροδεξιό Μπαχτσελί μόλις το 35%, ενώ η αντιπολίτευση να συγκεντρώνει σχεδόν το 50% των προτιμήσεων πλέον. Είναι αλήθεια ότι η πρώτη δημοσκόπηση που έγινε μετά το σεισμό δείχνει κατάρρευση των εκλογικών ποσοστών του ΑΚΠ, του Κόμματος Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης, σχεδόν είναι 30% το ΑΚΠ και 29% και κάτι είναι το κόμμα το Ρεπουμπλικανικό των Γεμαλικών. Δηλαδή πιθανόν τις επόμενες μέρες να δούμε να περνάει και μπροστά. Όμως, κύριε Ψήλο, να πούμε το εξής. Υπάρχει ο τείχος του φόβου στην Τουρκία, μέσα στην κοινωνία. Διότι όποιος μιλάει αρνητικά, μετά από λίγες ώρες, εάν έχει πει κάτι σημαντικό, μπαίνει η αντιτρομοκρατική στο σπίτι του και τον συλλαμβάνει. Αν είπε κάτι το οποίο δεν είναι και ιδιαίτερα βαρύ, πάει η αστυνομία και λέει ήρθαμε για να διαπιστώσουμε αν είστε εδώ. Είναι το τελευταίο, είναι κύριε Καλεντερίδη, δυστυχώς το τελευταίο οχυρό του Ερντογάν. Μήπως και καταφέρει να επιβιώσει πολιτικά, όπως φαίνεται, μετά από 20 χρόνια. Έσπασε όμως ο φόβος, κύριε. Έσπασε ο κόμπος και ο κόμπος έσπασε αφού έφτασε στο κτένιο, όπως λέμε χαρακτηριστικά. Γιατί είπε ο Μπαχτσελί, αφού μας χαρακτήρισε έγκλημα αυτό που γίνεται στα γήπεδα, να γίνονται οι αγώνες χωρίς φιλάθλους. Είναι η κλασική νοοτροπία των φασιστών, πονάει κεφάλι, κόψει κεφάλι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Καλεντερίδη για την εξαιρετική, όπως πάντα, και περιστατωμένη ανάλυση του για τις εξελίξεις. Καλή σας μέρα, κύριε Καλεντερίδη. Καλή Σαρακοστή. Έχουμε μόλις ένα λεπτό για να συνδεθούμε.